Χαίρετε. Χαίρετε κύριε Θανάση, καθίστε. Σας ειδοποίησαν από το γραφείο. Βεβαίως, και έχω ετοιμάσει μια λίστα με όλα τα διαθέσιμα ακίνητα που μπορεί να ταιριάζουν στην αναζήτησή σας. Απλά αν θέλετε κάτι μεγαλύτερο θα χρειαστεί να περιμένετε. Εγώ δεν είμαι του περίμενε. Θέλω ένα τσάκα-τσάκα να τελειώνω. Είδα ένα τώρα καθώς ερχόμουν. Εκείνο τι είναι, για πείτε μου. Εκείνο είναι καπαρωμένο από έναν Αμερικανό. Τέλος πάντων, εγώ δεν καταλαβαίνω από Αμερικές και τέτοια. Πόσο κάνει αυτό το σπίτι, τέλος πάντων. Μπορώ να μάθω την τιμή του. Αυτό το σπίτι κοστίζει 500.000 ευρώ. Πόσο? Ναι, δεν κακό. Μήπως όμως έχουμε κάτι 100.000 πιο κάτω, 100.000 πολύ πιο κάτω. Τι θα λέγατε γι' αυτό? Ναι, αυτό πόσο έχει? 400.000 ευρώ. Ναι, 400.000. Αυτό εδώ το δίπλα? Αυτό 300.000 ευρώ. Ναι, 300.000. Μπορώ να γυρίσω σελίδα? Αυτό εδώ? 100.000. Ναι, όχι, το φτηνένουμε πολύ τώρα, το φτηνένουμε πολύ. Τότε έχουμε και αυτό δίπλα που κάνει 200.000 ευρώ. Όχι, θα το φτηνίνουμε κι άλλο. Ωραία. Κύριε Θανάση, γυρίστε σελίδα. Έχω ένα τροχόσπιτο που θα σας εξυπηρετήσει απόλυτα να είστε και άνετος. Είναι αυτό που βλέπω εδώ, 30.000. Μα 50 κάνει. Δεν θα μου κάνετε μια καλύτερη τιμή?